Και ωραίο ανεκδοτάκι να το θυμηθούμε. Δύο φίλοι συζητάνε. Τι κάνεις ρε Κώστα, του λέει, πώς πάει το ψάρεμα. Του λέει, πήγα χθες. Έπιασα ένα ροφό, του λέει 25 κιλά. Έλα ρε, του λέει 25 κιλά. Ρε, 25 κιλά του λέει ροφός. Εσύ του λέει πώς πάει το κυνήγι. Ας του λέει, πού να στα λέω. Είχα πάει την Πέμπτη για λαγό. Βλέπω έναν. Μπαμ, του ρίχνω μία, πάρ' τον κάτω το λαγό. Εκεί που περπατούσα λέει, βλέπω τον δασοφύλακα. Και ξαφνικά θυμήθηκα ότι τις Πέμπτες απαγορεύεται το κυνήγι του λαγού. Πανικοβλήθηκα. Μπαμ, παίζω τον δασοφύλακα, λέει, πάρ' τον κάτω τον δασοφύλακα. Το σκότωσε, λέει, του λέει τον άνθρωπο, κακούργε. Τι να έκανα, του λέει, θα μου παίρναν την άδεια. Τέλος πάντων, τον βάζω στην πλάτη και εκεί που περπατούσα, περνάει μια οικογένεια μπροστά με το τζιπ και κατάλαβα ότι με είδαν. Τι να κάνω, του λέει, με έπιασε ο πανικός, μπαμ, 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 τους καθάρισα όλους, του λέει. Δεν γινόταν διαφορά. Όλους, του λέει, μα πώς μπόρεστε εσύ, του λέει. Ρε, όλους τους καθάρισα, του λέει, δεν είναι. Τι να έκανα, του λέει, με είχαν δει. Θα πήγαινα φυλακή. Τέλος πάντων, τους φορτώνω όλους μέσα στο τζιπ, ξεκινάω για να τους πάρω, να τους πετάξω κάπου και ξαφνικά περνάει ένα σχολικό με 20 παιδάκια. Γυρίζει άλλος, του λέω, σε εδώ, του λέω, ένα λεπτό, του λέει. Μη μου πεις ότι σκότωσε και τα παιδάκια, ρε παλιοκάθαρμα. Του λέει, αν δεν κόψεις 20 πόντους από το ροφό, δεν θα μείνει ρουθούνι, κουμπάρε.